και με τα παιδόφουλα. Πένα η μέλισσα με τα μελισσόπουλα και με τα παιδόφουλα. Πένα η μέλισσα με τα μελισσόπουλα και με τα παιδόφουλα. Παιδιά, τι συμβαίνει εδώ? Κάτι πετάει ο Μανώλης! Μανώλη, πού το βρήκες? Ρινοκέφαλο. «1969. Μετά από δειγματοληπτικές αρχαιολογικές τομές, στο χώρο όπου βρέθηκε το Αγγείο, ο αρχαιολόγος κύριος Γιάννης Τζεδάκης με το αρχαιολογικό του επιτελείο αρχίζουν τις ανασκαφές. Τα ευρήματα έρχονται στο φως μετά από 35 αιώνες. Ένας-ένας οι υπόγειοι τάφοι αποκαλύπτονται. Πρώτα ο διάδρομος, μετά η είσοδος και τέλος ο λαξευμένος θάλαμος. 33 χρόνια μετά, ο κύριος Τζεδάκης θυμάται. Όταν φτάσαμε στην είσοδο, η οποία είχε μία μονοκόμματη πλάκα, βγάλαμε την πλάκα σιγά σιγά και μπήκαμε μέσα. Ήταν το θέαμα όχι μόνο συγκινητικό, αλλά ήταν και εντυπωσιακό. Το συναίσθημα ενός αρχαιολόγου που μπαίνει σε ένα τάφο νεκροταφείου μινωικού είναι πάντα σαν να είναι πρώτη φορά. Δηλαδή, εδώ έχω μπει σε 150 τάφους και το συναίσθημα είναι πάντα το ίδιο. Δηλαδή, η μοναδικότητα του ανασκαφέα που αποκαλύπτει, η συγκίνηση, το συναίσθημα, το στόμα ανοιχτό, ξέρω εγώ, πολλές φορές και η χαρά την οποία νιώθεις. Και βέβαια ότι αποκαλύπτοντας μάλλον ένα μνημείο, έχεις τη χαρά να προσθέτεις και κάτι στην ιστορία του τόπου. Η ιστορία των μνημάτων, χώροι αναμνήσεως. Μνήματα, μνημεία, μνημονεύουμε, μνήμες. Μνημοσύνη η μητέρα των μουσών, για να θυμούνται οι άνθρωποι τις τέχνες και τα γράμματα. Από την επίσκεψη, κάθε ένα μας κράτησε μια εικόνα, μνήμη με προσωπικό νόημα. Μπήκα μέσα στον τάφο. Είναι ο κύκλος του ανθρώπου. Πετάς ένα πιάτο όταν πεθάνει ένα συγγενής. Η κόρη μου θα πετάξει ένα για μένα και δεν θα πεθάνει κανείς από την οικογένειά μου. Μένει σε μούχλα και υγρασία. Θέλω να αφηγηθώ αυτή την ιστορία στα εγγόνια μου. Οι τρύπες από ασβούς, η ζωή μου είναι πιο συναρπαστική. Η θήκη με τα κοσμήματα. Σκέφτομαι, αισθάνομαι και δεν βαριέμαι. Ποιοι ήταν εκεί και κλαίγανε, η ιστορία μέσα μου. Οι εικόνες στο φως γίνονται μνήμες. «35 αιώνες ενωμένοι από το παρελθόν έως σήμερα. Στις μακροχρόνιες ανασκαφές
αποκαλύφθηκαν 230 οικογενειακοί τάφοι και έχουν εντοπιστεί περισσότεροι. Οι τάφοι βρίσκονται σε διάταξη χαρακτηριστικό της έλευσης των Μικηναίων στη Μινωική Κρήτη. Μέσα τους βρέθηκαν πύληνες λάρνακες, αγγεία, χάλκινα σκεύη, εργαλεία, κοσμήματα, σφραγιδόλιθοι και εκατοντάδες ανθρώπινοι σκελετοί. Από τις σύγχρονες αναλύσεις των οστών που περιγράφονται στη μελέτη Μινωητών και Μικηναίων γεύσης, μαθαίνουμε για τη φυσική όψη των υστερομινωητών, τη διαβίωση και τη διατροφή τους. Μάθαμε επίσης ότι δεν έτρωγαν ψάρια. Τα ευρήματα όμως μεταφέρθηκαν 7 χιλιόμετρα μακριά, δίπλα στη θάλασσα, στο Αρχαιολογικό Μουσείο Ρεθύμνου. Στο εργαστήριο συντήρησης των αρχαιοτήτων του μουσείου. Θα απλωθούν, θα καθαριστούν, θα συγκολληθούν για να εκτεθούν μπροστά μας. Κάθε επισκέπτης φιλτράρει τα ευρήματα στην ψυχή και στην καρδιά του και ανακαλύπτει τις δικές του λέξεις και φράσεις. Αυτό είναι το Μουσείο της Θεάς της Αφροδίτης. Λάρνακα με σκηνή ιερού κυνηγιού. Λάρνακα με πομπή ταύρων. Ο επισκέπτης ανακαλύπτει τη δική του εικόνα, μνήμη. Λουλούδια, μπανάνα,